ρωτήσω τον Καΐτο ποια είναι η αλήθεια. Γιατί να είναι τόσο δύσκολο. Μακάρι να ξέρα πως νιώθει. Αυτό το τραγούδι λέει ακριβώς αυτό που αισθάνομαι. Ρίτσαρντ. Βάζω μονάχα για σένα κι όπου βγει για μια ζωή. Μου λείπεις. Άνοιξε. Άνοιξε την πόρτα τώρα. Συγγνώμη γλυκιά μου, αλλά αυτό το τραγούδι πρέπει να σταματήσει. Μα γιατί? Γιατί το μισώ αυτό το τραγούδι. Αλήθεια? Μα το ραδιόφωνο δεν ακούγεται και εγώ το τραγουδώ σιγά στο δωμάτιό μου. Ναι, αλλά εγώ το ακούω πολύ καλά. Λοιπόν, εμένα μου αρέσει. Άκου μικρή, εγώ είμαι πελάτησα εδώ και δεν θέλω να το ακούω. Κατάλαβες? Μισό! Σταμάτα επιτέλους, δεν έχεις δικαίωμα. Αυτό το τραγούδι είναι τόσο λυπητερό και γλυκό. Είχε αρχίσει να με κάνει να νιώθω πολύ καλά. Σαν να έχει γραφτεί για μένα και κανέναν άλλον. Τι είπες? Σαν να έχει γραφτεί για σένα? Ναι, ξέρεις, γνώρισα ένα ωραίο αγόρι, αλλά τώρα δεν είμαι σίγουρη αν ξέρει καν ότι υπάρχω. Και να, τα πάντα μου τον θυμίζουν και τον σκέφτομαι. Σήμερα τον είδα με μια άλλη κοπέλα με την οποία μπορεί να τα έχει. Ακριβώς όπως λέει το τραγούδι ότι αισθάνεται και αυτό το κορίτσι. Όπως ίσως αισθάνεται η Τζένιφερ Χιούστον. Δεν έχεις ιδέα πόσο δίκιο έχεις μικρή. Θεέ μου, είσαι η Τζένιφερ Χιούστον. Ναι, είμαι. Και νομίζω πως είσαι πολύ γλυκιά. Χίπο. Τι έχεις? Δεν εντόπισα κανένα πράσινο μαργαριτάρι. Μα σας τορκίζομαι ότι το είδα. Ναι, μας κορόιδεψε όλους. Τότε δεν είναι καθόλου πριγκίπισσα, έτσι δεν είναι? Μη βγάζετε συμπεράσματα τόσο γρήγορα, ανυπόμονα κορίτσια. Πριν από χρόνια οι πριγκίπισσες του ωκεανού περπατούσαν στη γη. Μπορεί να είναι μία από αυτές. Θέλω πολύ να το δω. Ώστε είσαι κι εσύ θλιμμένη, Τζένιφερ. Όπως είπες, υπάρχει ένα όμορφο αγόρι. Και νόμιζα πως αυτή τη φορά θα είναι για πάντα. Αλλά τώρα τελευταία φαίνεται πως νοιάζεται μόνο για τη δουλειά του. Και σήμερα τον είδα. Όπως και εσύ με ένα άλλο κορίτσι.